ή κάνει επίταση, δεν έχει τίποτα. Για τα παιδιά μας και για μας. οικονομική στο δρόμο με αγώνα θα ανατραπεί. Κάναμε γενική συνέλευση, πήραμε απόφαση για μαζική συμμετοχή στη σημερινή απεργία και από εκεί και μετά πάλι μέσω γενικών συνελεύσεων θα πάρουμε αποφάσεις είτε για καταλήψεις είτε για τις επόμενες απεργίες ή να δούμε πώς θα εξελίξουμε τον αγώνα μας. Μάλιστα, βλέπετε αυτή τη στιγμή η επίθεση είναι συνολική. Σήμερα βλέπουμε μια τεράστια κινητοποίηση του δημόσιου τομέα. Και έτσι έπρεπε να είναι. Να είναι μαζική η συμμετοχή γιατί αφορά όλους μας. Το νερό είναι ένα φυσικό αγαθό και μάλιστα σαν επάρκεια.
δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να περάσει στα χέρια των ιδιωτών, γιατί τότε και η τιμή θα πετάξει στα ύψη και η ποιότητα θα πέσει, καθώς επίσης και η δημόσια υγιεινή δεν θα προστατεύεται όπως συμβαίνει σήμερα με το δημόσιο χαρακτήρα της εταιρείας. Η επίθεση που δέχονται οι εργαζόμενοι είναι συνολική και μαζική. Θα πρέπει λοιπόν μαζική και δυναμική να είναι και η απάντηση που θα δώσουμε και προς τους κυβερνώντες και προς τους τροϊκανούς που δίνουν συνεχώς παραγγελίες χωρίς εξόφληση. Δεν πρόκειται να δεχτούμε με κανέναν τρόπο την πλήρη εξαθλίωσή μας, δεν πρόκειται να δεχτούμε το ξεπούλημα της ίδιας μας της ζωής. Και φύγετε από εδώ! Δωρεάν υγεία για όλο το λαό! Πάρτε το μνημόνιο και φύγετε από εδώ! Στο σταθμό του μετρό, οι εργαζόμενοι, το είδαμε και εμείς με τα μάτια μας, δηλαδή οι εργαζόμενοι του μετρό ότι δέχτηκαν επίθεση από τα ΜΑΤ, τους χτύπησαν με τα κλόπ και χρησιμοποίησαν και δακρυγόνα μέσα στο χώρο του μετρό, το οποίο λειτουργεί κανονικά. Οι στριμμοί λειτουργούν, υπήρχε κόσμος μέσα, υπάρχουν και δύο... Έριξαν χημικά μέσα στο σταθμό. Πάρτε το! Μπήκανε μέσα οι δημιουργίες, χειροδείξαν και με άλλο. Γιατί? Αυτή είναι η δημοκρατία. Όταν έχεις εργαζόμενους κάτω και δουλεύουν κάτω στο -3, -4 και εσύ γίνεις χημικά, θέλουν να τους σκοτώσεις. Θέλουν να σκοτώσουν κόσμο, είναι σκεμμένο. Όταν γίνεις χημικά και μπαίνεις μέσα και χτυπάς τον κόσμο. Για μένα πρέπει αυτοί οι κυβερνώντες ή να φύγουν τώρα ή να έρθουν εδώ να δουν τι γίνεται.